να διαβάζουν μελέτες για την ευτυχία και διάβασα 300 και έπεσα πάνω σε κάποια πολύ ενδιαφέροντα συμπεράσματα. Ένα εκ των οποίων είναι ότι σήμερα έχουμε το υψηλότερο προσδόκιμο ζωής από ποτέ και έχουμε την καλύτερη ποιότητα ζωής από ποτέ. Εάν δείτε τις συνθήκες που ζούσε η βασίλισσα της Ελλάδος πριν από 100 χρόνια, εσείς όλοι ζείτε καλύτερα. Δεν μπορώ να σας περιγράψω το πόσο καλύτερα ζούμε σήμερα από ό,τι ζούσαν άνθρωποι πριν από 50-60 χρόνια. Ταυτοχρόνως, ενώ είμαστε πιο πλούσιοι από ποτέ, είμαστε και πιο δυστυχισμένοι από ποτέ. Έχουμε 1 δισεκατομμύριο ανθρώπους σε κατάθλιψη στο δυτικό κόσμο. Όλα δείχνουν ότι έχουν να κάνουν με τα expectations, τις προσδοκίες. Τι περίμενες να κάνεις, τι έχεις κάνει στο τέλος. Και ξέρετε, η δικιά μου γενιά τουλάχιστον μεγάλωσε με το μυστικό και με τον Πάολο Κοέλιο, με τον αλχημιστή. Όταν θέλεις κάτι πάρα πολύ, όλο το σύμπαν συνομωτεί για να το έχεις. Σωστό? Όχι. Τι βλακίες είναι αυτές? Όσο και να θέλω, δεν πρόκειται να παίξω το NBA. Δεν θα μαρκάρω το LeBron, μου αρέσουν και τα τσίπουρα. Δεν γίνεται. Όσο και να θέλω, δεν θα βγάλω τα λεφτά του Bill Gates, δεν θα γίνω πρόεδρος της Αμερικής. Μπορώ να γίνω μια καλύτερη version του εαυτού μου? Ναι. Αλλά ως εκεί. Όχι όμως ό,τι θέλεις. Εμείς μεγαλώνουμε σήμερα, παιδιά, αγόρι μου, ό,τι θες μπορείς να το πετύχεις. Όχι, δεν μπορείς να πετύχεις ό,τι θες. Δεν πειράζει κιόλας. Δεν χρειάζεται. Αυτό έχει μια μεγάλη παγίδα. Διότι όταν δεν το πετύχεις, το τρελό στόχο που έχεις βάλει, φταίς μόνο εσύ. Γιατί εφόσον όταν το θες κάτι πάρα πολύ, όλο το σύμπαν συνομωτεί για να το έχεις, φταίς εσύ που δεν το ήθελες πολύ.